Τα Ινόφυτα είναι μια μικρή γωνιά της Ελλάδας που τη διασχίζει ένα ποτάμι, ο Ασοπός, και όπου συμβιώνουν άναρχα οι βιομηχανίες και ο άνθρωπος. Εδώ, 24 ώρες το 24ωρο, τα φουγάρα απελευθερώνουν υδράργυρο και μόλιβδο, ενώ ένα παράνομο δίκτυο αγωγών μολύνει τον υδροφόρο ορίζοντα. Οι περισσότερες οικογένειες έχουν και από έναν καρκινοπαθή. Εδώ είναι που εντοπίστηκε στο πόσιμο νερό εξασθενές χρώμιο. Και εδώ ένας παπάς, ο Παπαγιάννης Οικονομίδης, δίνει τον δικό του αγώνα για ένα καλύτερο περιβάλλον και μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Πριν από πολλά χρόνια, χημικός που δούλευε σε τοπική βιομηχανία, που έφτιαχνε απορρυπαντικά, αντιμετώπισε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Διαπίστωσε ότι οι συνταγές που επί 20 σχεδόν χρόνια εφάρμοζε για να φτιάξει τα απορρυπαντικά χρησιμοποιώντας το νερό της περιοχής, οι συνταγές αυτές πλέον δεν απέδιδαν. Έκοβε η συνταγή, το απορρυπαντικό δεν γινόταν σωστά. Ανησύχησε λοιπόν και ψάχνοντας να βρει την αιτία αυτού του γεγονότος, διαπίστωσε ότι φταίει το νερό του δικτύου, του δημοτικού δικτύου ίδρευσης, το οποίο έπαιρνε το συγκεκριμένο εργοστάσιο στο οποίο εργάζονταν για να φτιάχνει τα απορρυπαντικά. Το τραγικό στην ιστορία αυτή είναι ότι αυτό το νερό, το οποίο πλέον είχε γίνει ακατάλληλο για παρασκευή απορρυπαντικών, θεωρείται από τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες κατάλληλο προς πόση. Από τότε αυτός ο άνθρωπος, ο Θανάσης ο Παντελόγλου, άρχισε να φωνάζει και να ξεφωνίζει σε εισαγωγικά ότι στα Ινόφυτα σκοτώνετε τα μωρά σας. Αυτό ακριβώς άκουσα το Θανάση τον Παντελόγλου να λέει μία βραδιά σε μια εκδήλωση του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, ένα εκρηκτικό μείγμα καλού πάθους και επιστημονικού λόγου, το οποίο με έπεισε ότι η ζωή στην περιοχή είναι επικίνδυνη και ότι σαν νέος πατέρας ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που θα έπρεπε να κάνω για το παιδί μου ήταν να φροντίσω για την ασφάλεια του νερού που θα έπινε. Έχω ακόμα και τώρα την εικόνα της κοιλιάς του που ανεβοκατέβαινε καθώς κατάπινε το γάλα. Είναι μια εικόνα που νομίζω όλοι οι μπαμπάδες την έχουν όταν κάνουν, τουλάχιστον στο πρώτο παιδί, παρατηρούμε το παιδί όταν πίνει το γάλα. Και για μένα ήταν έτσι πραγματικά συγκλονιστικό το ότι συνειδητοποίησα ότι με τα ίδια μου τα χέρια έφτιαχνα ένα γάλα το οποίο για το παιδί μου ήταν επικίνδυνο και υπονόμευε την υγεία του. Στην περιοχή για πολλά χρόνια οι αναλύσεις στο νερό γίνονταν με τέτοιο τρόπο, λες και στην περιοχή δεν υπήρχαν εργοστάσια. Ήταν απλές μικροβιολογικές και απλές χημικές αναλύσεις χωρίς συγκεκριμένο στόχο. Αυτό συνεχίστηκε μέχρι το 2004, όπου τότε για πρώτη φορά το Γενικό Χημείο του Κράτους ανιχνεύει χρώμιο σε υπέρβαση της παραμετρικής τιμής πάνω από τα 50 μικρογραμμάρια δηλαδή, στις γεωτρήσεις και στο δίκτυο το δημοτικό. Αυτό ήταν για μας ένα πρώτο στοιχείο ότι ο υδροφόρος ορίζοντας και τα υπόγεια νερά έχουν
δεχτεί χημική ανθρωπογενή βιομηχανική ρύπανση. Μας πήρε 3 χρόνια ολόκληρα, με πολλούς κόπους και βάσανα, ώστε τον Αύγουστο του 2007 το Γενικό Χημείο του Κράτους να μας πει και τι χρώμιο ήταν αυτό που βρίσκαμε. Ήταν το γνωστό σε όλους πλέον εξασθενές χρώμιο, το οποίο είναι αποκλειστικά ανθρωπογενές. Γιατί μας αφορά το θέμα του ασωπού? Ο ασωπός και το τι έγινε εδώ έχει να κάνει με την ποιότητα της ζωής μας και την ποιότητα του θανάτου μας. Έχει να κάνει με το είδος της ανάπτυξης που επιλέγουμε για τον τόπο μας και τους ανθρώπους μας. Έχει να κάνει με το πώς διαχειριζόμαστε τη γη, τον αέρα, το νερό και τους ανθρώπους. Αν μπορούμε να μιλάμε για τέτοια διαχείριση βέβαια. Αυτό που συνέβη ουσιαστικά στην περιοχή μας είναι ότι για 600 ευρώ το μήνα πήραμε πίσω υποβάθμιση της ποιότητας της ζωής μας, υπονόμευση της υγείας μας, της δικιάς μας και των μελλοντικών γενεών. Το να γίνει κατανοητό πώς δουλεύει σε μια τέτοια περίπτωση, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να ορίσει το ίδιο το πρόβλημα. Νομίζω ότι πρέπει να αποδοθεί το πρόβλημα σαν τραγωδία του ασωπού πλέον, σαν μια υπόθεση ενός εγκλήματος διαρκείας, το οποίο δεν γίνεται τυχαία. Γίνεται από σκοπού, γίνεται σχεδιασμένα, κρατάει κάπου 20 χρόνια τώρα με τεκμηριωμένα στοιχεία. Το να δεις τη συμμετοχή ενός ανθρώπου πάνω σε αυτή την υπόθεση είναι ουσιαστικό, γιατί δείχνει τη δυνατότητα, δείχνει την πρόθεση, δείχνει τη διάθεση. Αν θέλετε, δείχνει τη φυσική ηγεσία σε ένα χώρο. Ένα πρόβλημα διαρκείας λοιπόν, με τραγωδία υγείας για τη ζωή των ανθρώπων. Ένας παπάς ακούει ένα ειδικό 10-15 χρόνια πριν να μιλά στο χωριό για προβλήματα ποιότητας νερού που σκοτώνουν τα παιδιά τους, ευαισθητοποιείται και μπαίνει σε αυτή την υπόθεση, όχι για να κάνει απλά πράγματα, να φυτέψει στο πώς αυτή η κατάσταση πολιτικά, κοινωνικά, η οποία είναι απαράδεκτη, είναι εγκληματική ενέργεια συνεχείας, θα ανατραπεί. Για μένα σαν ειδικό χημικό που ασχολιέμαι χρόνια με τα τοξικά και την επίδραση πάνω στην κοινωνία, μπορεί να πεις ότι ήταν και ένα φυσικό αντικείμενο μου. Αλλά για έναν παπά, ο οποίος μπαίνει και στρατεύεται να μάθει τόσα πράγματα, να υπηρετήσει τόσα βασικά στοιχεία μιας υπόθεσης και να αναδείξει μέσα στον κόσμο του και μέσα στην κοινωνία γενικότερα την ελληνική ένα πρόβλημα το οποίο δεν θέλει να ξέρει καταρχήν η κοινωνία. Το κρύβαν τα συμφέροντα, το πνίγαν οι σκοπιμότητες, θέλει γενναιότητα. Επομένως, για μένα είναι χαρά και τύχη ότι μπόρεσα να έχω έναν γενναίο μαθητή. Απ' την άλλη μεριά έπαψε να είναι μαθητής από ένα σημείο και μετά και έγινε ένα στοιχείο με το οποίο συνοριμάζαμε πάνω στο ίδιο το θέμα. Τι θέλουμε, ποιο θα ήταν το ιδανικό για την περιοχή μας και τι είναι αυτό το οποίο επιδιώκουμε με τις προσπάθειές μας. Είναι ο τόπος μας να γίνει ξανά ζηλευτός. Είναι ένας όμορφος τόπος.